Όπως έχω αναφέρει και πολύ πρόσφατα, προσωπικά δεν ενθουσιάζομαι με υποδεέστερες εκδόσεις μεγάλων ναυαρχίδων. Περισσότερο με ενοχλεί η προσέγγιση των εταιριών παρά τα προϊόντα αυτά καθ' αυτά. Βέβαια, αυτή είναι η δική μου οπτική γωνία. Είμαι ο Σάκης Καρπάς, βλέπετε το show των Unboxholics και αυτό είναι το Xperia Z5 Compact της Sony. Στην αγορά υπάρχουν αυτή τη στιγμή 3 Z5. Το Z5 Premium που σας έδειξα τον προηγούμενο μήνα, το Z5 σκέτο και το Compact, τα οποία έχουν μεγάλες διαφορές μεταξύ τους, αλλά όχι στην τιμή. Στα χέρια μου έχω το review unit του Compact που σημαίνει ότι προσπερνάω το unboxing και περνάω απευθείας στη συσκευή. Το Z5 Compact είναι ένα τηλέφωνο που εκ πρώτης όψεως δεν σου γεμίζει το μάτι όντας πλαστικό στο κύριο σώμα του, αλλά άπαξ και το πιάσει στα χέρια σου αντιλαμβάνεσαι πως πρόκειται για κάτι πολύ ανώτερο στην αίσθηση. Η Sony, όπως μας έχει συνηθίσει, χρησιμοποίησε υψηλής ποιότητας υλικά και παρέδωσε ένα ακόμα στιβάρο και δεμένο, που λέμε στην καθομιλουμένη, τηλέφωνο. Το Z5 Compact, αν και κρατάει τη βασική γραμμή σχεδιασμού που έχει θέσει η εταιρεία στα Xperia εδώ και χρόνια, δίνει την εντύπωση ενός λιγάκι πιο φρέσκου, πάντα σχεδιαστικά, τηλεφώνου, πράγμα που το ζητάω εδώ και καιρό στη σειρά της Sony. Λίγο το καμπυλωτό περίγραμμα, λίγο το σχεδόν βελούδινης υφής πίσω μέρος και λίγο αυτός ο ανθρακή χρωματισμός συνθέτουν ένα πολύ ελκυστικό σύνολο. Στο μέγεθός του, τηρώντας τις compact προδιαγραφές, καταλαμβάνει 127 χιλιοστά στο μήκος, 65 χιλιοστά στο πλάτος και 8,9 χιλιοστά στο πάχος. Η οθόνη του, η οποία να σημειώσω πως δεν προστατεύεται από Gorilla Glass αλλά από ανθεκτικό γυαλί ολεοφοβικής επίστοσης, έχει διαγώνιο 4,6 ιντσών. Και το Z5 Compact είναι αδιάβροχο με δίκτυα IP68 που σημαίνει ότι αντέχει σε νερό και σκόνη. Στο περίγραμμα βρίσκουμε τα slots της Nano SIM και της MicroSD κάρτας σε ένα καπάκι που κλείνει αεροστεγώς. Μια θύρα Micro USB 2, δύο μικρόφωνα, μια θύρα Audio Jack, τα πλήκτρα της αυξομοίωσης της έντασης του ήχου, ένα αποκλειστικό πλήκτρο για το κλίστρο της κάμερας και το νέου ύφους Power Button, το οποίο, όπως σας έδειξα και στο premium μοντέλο, πλέον φιλοξενεί και τον αισθητήρα δακτυλικών αποτυπωμάτων. Για την ιστορία, ο αισθητήρας είναι ταχύτατος και απροβλημάτιστος, ωστόσο θα ήθελα το πλήκτρο πιο κλίκι στην αίσθησή του. Στο μπροστά μέρος υπάρχουν δύο στερεοφωνικά ηχεία μέτριας απόδοσης, αν και στις κλήσεις με ικανοποίησαν και με το παραπάνω. Εδώ επίσης υπάρχει η δευτερεύουσα κάμερα ανάλυσης 5,1 MP και οι αισθητήρες της οθόνης. Περνάω στην οθόνη, η οποία είναι τύπου IPS LCD. Εκ πρώτης όψεως, αυτό που αντικρίζει κανείς ερχόμενος σε επαφή με το Z5 Compact είναι μια πολύ όμορφη οθόνη με πλούσια χρώματα, καλά λευκά και σχετικά υψηλή ευκρίνεια. Αυτά ισχύουν για το μέσο χρήστη. Αν επενδύσεις παραπάνω χρόνο σε αυτή την οθόνη και στο παρελθόν έχεις εμπειρία με οθόνες υψηλής ανάλυσης, αρχίζεις και διακρίνεις τις αδυναμίες της. Πρώτα απ' όλα, μιλάμε για οθόνη ανάλυσης 720p, που σημαίνει ότι παρά τα 323 ppi, ένα λίγο πιο έμπειρο μάτι θα βλέπει pixels. Από εκεί και πέρα βρήκα απογοητευτικές τις γωνίες εστίασης, όπου μετά από μια οπτική γωνία τα χρώματα αρχίζουν και ξεθοριάζουν έντονα, ενώ και τα μαύρα θα μπορούσαν να είναι καλύτερα. Στο εσωτερικό του τώρα, το Z5 Compact έρχεται με το Snapdragon 810 chipset της Qualcomm, ο οποίος αποτελείται από δύο τετραπύρινες επεξεργαστές χρονισμένους στα 1,5 και 2 GHz και τον Adreno 430 για τα γραφικά. Κάποιο σημαντικό πρόβλημα υπερθέρμανσης δεν συνάντησα. Η μνήμη RAM βρίσκεται στα 2 GB, ενώ ο διαθέσιμος αποθηκευτικός χώρος φτάνει τα 32 GB με δυνατότητα επέκτασης έως και 200 GB μέσω microSD κάρτας. Την μπαταρία του, χωρητικότητας 2700 mAh, τη βρήκα παραπάνω από ικανοποιητική, μιας και ακόμα και σε βαριά χρήση έβγαζε άνετα μια μισή μέρα, ενώ φυσικά ευπρόσδεκτη είναι και η fast charge λειτουργία. Στα του software, η συσκευή έρχεται με εγκατεστημένο το Lollipop 5.1.1 με την έκτη έκδοση του λειτουργικού Android της Google να βρίσκεται στα σκαριά. Οι υπηρεσίες, τα applications και οι τεχνολογίες της Sony δηλώνουν και εδώ βροντερών παρών και παρόλο που χαρίζουν ανέσεις στο χρήστη, χαρίζουν επίσης και πολλές υποχρεώσεις στο hardware. Θεωρώ υπερβολή από πλευράς Sony να φορτώνει τόσο πολύ χωρίς τη θέληση του χρήστη το τηλέφωνο. Όχι ότι αντιμετωπίζει κάποιο σοβαρό πρόβλημα στη λειτουργία του, αλλά υπάρχει μέσα software το οποίο ελάχιστοι είναι αυτοί που το αξιοποιούν. Οπότε γιατί να υπάρχει. Γενικά το τηλέφωνο είναι γρήγορο, η εμπειρία χρήσης είναι ομαλή και το απροβλημάτιστο. Ένα από τα δυνατά σημεία της συσκευής είναι η κεντρική κάμερα. Με 23 MP στη φωτογραφία και δυνατότητα καταγραφής 4K βίντεο αφήνει πολύ καλές εντυπώσεις. Σε συνθήκες υψηλού φωτισμού. Γιατί σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού η κάμερα απογοητεύει με το θόρυβο στην εικόνα να είναι έντονος. Και εδώ είναι που θεωρώ ότι η Sony πρέπει να καταβάλει περισσότερες προσπάθειες. Οι κάμερες των τηλεφώνων της φημίζονται και πολυδιαφημίζονται, αλλά εξαιρετικές είναι μόνο σε καλό φωτισμό. Ωστόσο βρίσκονται πολύ πίσω σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού. Αυτό που δεν μπορώ να καταλάβω είναι πως οι ίδιοι αισθητήρες της Sony φιλοξενούνται και σε άλλα τηλέφωνα άλλων εταιριών και εκεί τα πηγαίνουν καλύτερα.
Sony Xperia Z5 Compact κυκλοφορεί στα ελληνικά καταστήματα με προτινόμενη τιμή λιανική στα 619 ευρώ. Είναι λιγάκι ιδιάζουσα η περίπτωση του Compact. Από τη μία έχουμε επεξεργαστή, κάμερα και μπαταρία high-end συσκευής, από την άλλη τα 2 GB RAM και η 720p οθόνη φωνάζουν mid-range. Και όλα αυτά έρχονται σε μια τιμή που σίγουρα φωνάζει επίσης high-end. Σαν τηλέφωνο, εμένα με άφησε απόλυτα ικανοποιημένο. Είναι γρήγορο, είναι όμορφο και πολύ ευχάριστο στη χρήση. Προβληματίζομαι όμως με την τιμή, μιας και σε αυτά τα χρήματα ο ανταγωνισμός είναι αμήλικτος. Θεωρώ πως μια μέση λύση, δηλαδή κοντά στα 450 ευρώ, θα έκανε το Compact μια σαφέστατα πιο δελεαστική πρόταση. Αυτά από εμένα, τα λέμε στο unboxholics.com.